Αγαπητοί τηλεθεατές, καλησπέρα σας. Επανερχόμαστε σήμερα, μετά από 5 σχεδόν μήνες, με την εκπομπή Ρίζες. Δεν ήταν στην πρόθεσή μου να διακόψω τόσο καιρό την εκπομπή, ωστόσο με ανάγκασαν λόγοι υγείας και γι' αυτό ζητώ συγγνώμη. Ελπίζω και εύχομαι τα προβλήματα να ξεπεραστούν ή τουλάχιστον να ελεγχθούν μέχρι του σημείου που να μην μου εμποδίζουν αυτές τις εκπομπές. Ευχαριστώ όλους που σε αυτό το διάστημα μου έλεγαν κάποια καλά λόγια για τις εκπομπές, που με ρωτούσαν με ενδιαφέρον για πολλά πράγματα. Σήμερα λοιπόν επανερχόμαστε ελπίζοντας σε μια νέα περίοδο των εκπομπών αυτών με ακόμα περισσότερο ενδιαφέρον. Και τα θέματα, όπως τα έχω περίπου μελετήσει, που θα παρουσιαστούν από αυτή την εκπομπή, με πείθουν ότι φέτος θα είναι ακόμα δυνατότερα και από τα περσινά. Ακόμα πιο ενδιαφέροντα, ακόμα πιο άμεσα στον κάθε άνθρωπο. Θα συνεχίσουμε λοιπόν με τον ίδιο τρόπο που μελετάγαμε την ελληνική γλώσσα, που μελετάγαμε την ελληνική μυθολογία, που μελετάγαμε την γεωγραφία μας. Ας θυμίσουμε όμως, για αυτούς που πιθανώς δεν έχουν ξαναπαρακολουθήσει άλλη εκπομπή ή και για αυτούς που λίγο τα έχουν ξεχάσει, πώς λειτουργεί η ελληνική γλώσσα από την αριθμητική ή μαθηματική της θεώρηση. Οι αρχαίοι Έλληνες, οι προγονείς μας, δεν είχαν αριθμούς, είχαν ένα πλήρες δεκαδικό αριθμητικό σύστημα, όπως και το σημερινό, και δεν είχαν αυτούς τους 10 αριθμούς οι οποίοι θεωρούνται αραβική εφεύρεση. Εντός εισαγωγικών όμως, αυτό θέλει πολλή συζήτηση. Υπάρχουν πολλά στοιχεία ότι και εκεί κάτι άλλο υπάρχει. Οι Έλληνες λοιπόν δεν ήθελαν, γιατί δεν νοείται μέσα σε τόσο μεγάλη επιστημονική εξέλιξη που είχαν για τα μέτρα του υπόλοιπου κόσμου, δεν νοείται να μην μπορούσαν να σχεδιάσουν 10 μικρά σχεδιάκια ώστε να απεικονίσουν τους 10 βασικούς αριθμούς. Άρα φαίνεται κάτι άλλο υπήρχε. Υπήρχε κάποια σκοπιμότης. Φαίνεται ότι δεν ήθελαν να χαλάσουν την αντιστοιχεία αριθμών και γραμμάτων. Είχαν λοιπόν αυτό το δεκαδικό σύστημα, ήταν οι μεγαλύτεροι επιστήμονες του κόσμου, οι μεγαλύτεροι έμποροι του κόσμου, είχαν μια γλώσσα η οποία ήταν η παγκόσμια γλώσσα, όπως είναι σήμερα η αγγλική, και παρόλα αυτά δεν έγραφαν 10 διαφορετικά σημεία για τους αριθμούς, αλλά ταύτιζαν τους αριθμούς με τα γράμματα. Και ένας αριθμός είχε τη μορφή μιας λέξης. Αλλά και οι λέξεις βέβαια, εάν αντικαθίσταντο σε κάθε μία από αυτές τα γράμματα με τους αντίστοιχους αριθμούς, έδιναν ένα αριθμητικό σύνολο, μετρώντας το άθροισμα των γραμμάτων κάθε λέξη με τους αντίστοιχους αριθμούς, ή εάν μετρούσαμε μια φράση θα είχαμε ένα αριθμητικό σύνολο στο άθροισμα όλων των λέξεων της φράσεως. Εδώ λοιπόν κάτι συμβαίνει όταν βλέπουμε να ισοψηφούν, να εισαριθμούν λέξεις ή φράσεις που έχουν σχετικά νοήματα. Για να θυμίσω λοιπόν
οι Έλληνες έχουν το α να ισούται με το 1, το β με το 2, το γ με το 3, το δ με το 4, το ε με το 5, το σ τάφ δεν υπάρχει στα 24 γράμματα, υπήρχε παλαιότερα στα 27. Υπάρχει το ζ που είναι το 7, υπάρχει το η που είναι το 8, το θ που είναι το 9. Μετά πάμε στο 10 που είναι το ι και τελειώνουμε τις μονάδες. Αρχίζουμε μετά στις δεκάδες και από το 10 πάμε στο 20 που είναι το γράμμα ι, στο 30 που είναι το λάμδα, στο 40 που είναι το μη, στο 50 που είναι το νι, στο 60 που είναι το ξι, στο 70 που είναι το όμικρον, στο 80 που είναι το πι, το 90 και πάλι δεν υπάρχει, πάμε στο 100 που είναι το ρο, το σίγμα είναι το 200, το 300 είναι το τάφ, το 400 είναι το ύψιλον, το 500 είναι το φι, το 600 είναι το χ, το 700 είναι το ψι και το 800 είναι το ωμέγα. Αυτή λοιπόν η αντιστοιχεία αριθμών και γραμμάτων θα είναι ο κώδικας με τον οποίο θα κάνουμε την μετατροπή των λέξεων και προτάσεων σε αριθμούς, σε σύνολα λέξεων και προτάσεων σε αντίστοιχα σύνολα αριθμών. Έτσι λοιπόν θα κάνουμε πιο συγκεκριμένες τις λέξεις μας, τις φράσεις μας, τα νοήματά μας, θα τους δώσουμε μία αριθμητική χρειά. Είχαμε πει λοιπόν πολλά παραδείγματα στις περσινές εκπομπές και πριν αρχίσουμε να βάζουμε κάποια νοήματα για να τα διερευνήσουμε μέσα από εισάριθμες λέξεις ή φράσεις, θα ήθελα, για να πιστούν και ορισμένοι που πιθανώς να αμφιβάλλουν ότι η γλώσσα είναι πράγματι αριθμητική, να δώσω μερικά κλειδιά. Μερικά κλειδιά που αποκωδικοποιούν τον τρόπο που λειτουργεί η γλώσσα μας μέσα από την αρρύθμισή της. Ας πούμε, ας αρχίσουμε από το ωμέγα των ρημάτων. Η κατάληξη ωμέγα των ρημάτων έχει τον αριθμό 800. Το ωμέγα μόνο του είναι ο αριθμός 800. Εάν λοιπόν το 800 στα ρήματα το αντικαταστήσουμε μετατρέποντας το ρήμα σε ιδιότητα. Εάν ας πούμε στο ρήμα ελκύο το «ο» το μετατρέψουμε σε στικός και το ελκύο το κάνουμε ελκυστικός. Αυτά τα γράμματα που αποτελούν την κατάληξη στικός, το σίγμα είναι 200, το τάφ είναι 300, το γιώτα είναι 10, το κάπα είναι 20, το όμικρον είναι 70 και το σίγμα είναι 200. Αν τα αθροίσουμε λοιπόν αυτά τα 6 γράμματα της κατάληξεως στικός, θα δούμε ότι μας κάνουν τον αριθμό 800. Εάν λοιπόν το ρήμα ελκύο που πήραμε για παράδειγμα μετατραπεί σε ιδιότητα, σε επίθετο και από ελκύο γίνει ελκυστικός, θα έχει πάρει αντί του ωμέγα μια κατάληξη με 6 γράμματα, 6 γραμμάτων, τα οποία έχουν άθροισμα και πάλι το 800. Βλέπουμε λοιπόν ότι εδώ η αρρύθμιση των λέξεων δεν αλλάζει, γιατί το ελκύο και το ελκυστικός έχουν κοινή ρίζα
τα γράμματα ελκύ, τα 4 γράμματα ελκύ. Μέχρι εκεί λοιπόν, αφού έχουν κοινή ρίζα, κοινό παράγοντα θα λέγαμε στα μαθηματικά, όσες καταλήξεις και να αλλάξουμε, η ρίζα θα είναι η ίδια, άρα θα είναι και ο ίδιος ο αριθμός της. Όταν όμως αλλάζουμε την κατάληξη με μια άλλη κατάληξη που έχει τον ίδιο αριθμό, καταλήγουμε πάλι σε λέξεις οι οποίες έχουν και τώρα στη νέα τους μορφή τον αριθμό που ταυτίζεται με την αρχική μορφή, με το ρήμα. Ελκύο λοιπόν ίσον ελκυστικός, κρούο ίσον κρουστικός, είναι κοινός παράγων η ρίζα αν θέλετε το κρού, και κρούο θα γίνει κρουστικός με ισαριθμία, ισοδυναμία των δύο λέξεων. Αν το κρούο κρουστικός έχουν τον ίδιο αριθμό και το αποκρούο αποκρουστικός θα έχουν και αυτά τον ίδιο αριθμό, γιατί προσθέτουμε απλώς μπροστά άλλη μία λέξη. Πριν από το κρούο προσθέτουμε το από. Αποκρούο λοιπόν αποκρουστικός, τροχάω τροχαστικός, νεύω νευστικός, αντιδράω αντιδραστικός, και όλα τα ρήματα που έχουν κατάληξη ωμέγα, όταν τα μετατρέψουμε σε στικός, για να τα κάνουμε επίθετα, για να τις δώσουμε μία ιδιότητα, θα ξαναβγούμε πάλι σε ίδιους αριθμούς. Αυτός είναι ένας κανόνας που εκ πρώτης ίσως να μοιάζει και για τυχαίος. Γιατί όχι να μην συνέβη κατά τύχη αυτό το γεγονός. Θα δούμε όμως ότι δεν είναι το μόνο. Δεν είναι ο μόνος κανόνας που βρίσκεται με την αριθμητική αυτή θεώρηση της ελληνικής γλώσσης. Εάν πάρουμε τη λέξη ερυθροβαφής. Ερυθροβαφής είναι αυτός που ευάφει ερυθρός. Αν πάρουμε και τη λέξη ερυθροψία, θα δούμε ότι έχουν τον ίδιο αριθμό. Ερυθροψία είναι η ερυθρά εμφάνισης. Όταν κάποιος είναι ερυθρός, έχει και ερυθράν εμφάνιση και καλείται αυτό ερυθροψία. Λοιπόν, κοινός παράγοντας εδώ είναι το ερυθρό, κοινή ρίζα είναι το ερυθρό, και το βαφής ίσον ψία. Με άλλα λόγια, όσες λέξεις μπορούμε να τις κάνουμε σύνθετες με την κατάληξη βαφής, θα μπορέσουμε να τις έχουμε με τον ίδιο αριθμό και με τη λέξη, με την κατάληξη ψία. Άρα όποιος έχει την όψη κάποιου χρώματος είναι και βαφής με αυτό το χρώμα. Αλλά όχι μόνο μέχρι εδώ, αν πάρουμε και τη λέξη ερυθρολουσία, θα δούμε ότι και αυτή έχει τον ίδιο αριθμό. Και βέβαια εδώ είναι υπερβολικό για να είναι σύμπτωσης. Το ερυθρό είναι και πάλι κοινό, η ρίζα είναι κοινή και η κατάληξη λουσία έρχεται να είναι ίση στον αριθμό 711, όπως 711 είναι και το ψία, όπως 711 είναι και η κατάληξη βαφής. Τρεις καταλήξεις λοιπόν, βαφής, ψία και λουσία, που και τα τρία δείχνουν το ίδιο πράγμα, μας οδηγούν στο ίδιο αποτέλεσμα. Και ο ερυθροβαφής έχει ερυθροψία
και προέκυψε από ερυθρολουσία. Τον λούσαμε με κάτι χρώματος ερυθρού, με ένα υγρό, και κατόπιν αυτού εμφανίστηκε ερυθροψία και άρα ονομάζεται πλέον ερυθροβαφής. Δεν είναι λοιπόν αυτό ένας κανόνας, και ένας κανόνας που όπως και ο προηγούμενος και όπως και οι άλλοι που θα δούμε δεν έχει εξαιρέσεις? Αν αντί για ερυθρό βάλουμε κιανό, αν η ρίζα αλλάξει και από ερυθρό γίνει κιανό, δηλαδή αντί να βάψουμε κάποιον κόκκινο τον βάψουμε κιανού, ο κιανοβαφής θα είναι κιανοψία και θα είναι κιανολουσία, και τα τρία θα έχουν τον ίδιο αριθμό. Το ίδιο θα συμβεί εάν κάποιος βαφεί μελανός, θα τον έχουμε λοιπόν λούση με μελάνι ή με κάτι μελανού χρώματος, και θα έχουμε μελανολουσία που θα ισούται με την μελανοψία και θα ισούται επίσης και με την λέξη μελανοβαφής. Το ίδιο και πορφυροβαφής, πορφυροψία, πορφυρολουσία και ό,τι άλλο μπορείτε εσείς να φανταστείτε. Είναι λοιπόν ένας κανόνας, άγνωστος μέχρι τώρα, άγνωστος στη γραμματική. Αν πάρουμε τη λέξη σε μια άλλη προσπάθεια, σε ένα κανόνα που θα προσπαθήσουμε να βρούμε με την κατάληξη ποιεία. Ποιεία είναι η κατασκευή. Όποια λέξη έχει σαν δεύτερο συνθετικό τη λέξη ποιεία, είναι ότι κάτι κατασκευάζουμε. Γλωσσοποιία, φερειπίν. Γλωσσοποιία είναι η κατασκευή της γλώσσης. Γλωσσοποιία λοιπόν ίσον γλωσσονομία. Οι δύο λέξεις έχουν τον ίδιο αριθμό και έχουν κοινό παράγοντα, έχουν κοινή ρίζα, την λέξη γλωσσό, μέχρι εκεί, την ρίζα γλωσσό. Αλλάζει το ποιεία και το νομία. Έχουν όμως και τα δύο αυτά και οι δύο αυτές καταλήξεις, αυτά τα δεύτερα συνθετικά, έχουν και τα δύο τον αριθμό 171. Αν αντικαταστήσουμε στο ποιεία τα γράμματα με τους αριθμούς, θα βρούμε 171. Αν αντικαταστήσουμε στο νομία τα γράμματα με τους αριθμούς, θα βρούμε και εκεί 171. Με άλλα λόγια, όταν φτιάχνουμε μια γλώσσα που κάνουμε γλωσσοποιία, υπακούουμε πλέον στην γλωσσονομία, στους νόμους της γλώσσας αυτής. Το ίδιο και σε άλλες λέξεις που θα συντεθούν με τον ίδιο τρόπο. Ας πούμε ανθρωποποιία. Ανθρωποποιία ίσον ανθρωπονομία. Ή οπλοποιία ίσον οπλονομία. Και τα λοιπά. Ό,τι καταλήγει σε ποιεία, η αντίστοιχη λέξη που θα διατηρεί την ίδια ρίζα αλλά θα καταλήγει σε νομία, θα έχει τον ίδιο αριθμό. Μήπως και αυτός δεν είναι ένας κανόνας και όπως και οι προηγούμενοι χωρίς εξαιρέσεις? Ας πάρουμε μια άλλη κατάληξη, την κατάληξη μορφό. Μορφό είναι δίνω την μορφή σε κάτι. Ας πούμε λοιπόν ανθρωπομορφό, ένα ρήμα που είναι σύνθετο από τον άνθρωπο και το ρήμα μορφό.
ανθρωπόμορφό έχει έναν αριθμό, τον ίδιο αριθμό έχει και το επίρρημα ανθρωποτροπικός. Με άλλα λόγια, αφού η ρίζα είναι κοινή, ανθρωπό, το μορφό ισούται με το τροπικός. Το επίρρημα τροπικός. Έχουν και τα δύο τον αριθμό 1580. Ανθρωπομορφό λοιπόν, ανθρωποτροπικός. Μορφό, δίνει μορφήν, άρα με κατά κάποιον τρόπο που αναφέρεται στη ρίζα του θέματος. Και βέβαια όσες άλλες λέξεις μπορέσουμε να συνθέσουμε με καταλήξεις όπως το μορφό και το τροπικός, εφόσον θα έχουν την κοινή ρίζα, θα έχουν πάντα και τους ίδιους τελικούς αριθμούς. Ας πούμε τη λέξη αιματόφυρτος. Αιματόφυρτος και αιματόχυτος. Βλέπουμε και εδώ τους ίδιους αριθμούς. Ο αιματόφυρτος και ο αιματόχυτος. Εδώ κοινή ρίζα είναι το αιματό, ή αν το πάρουμε καθαρά πλέον από μαθηματική θεώρηση, κοινός παράγων είναι αιματό, είναι δηλαδή ο αριθμός 1570, άρα η κατάληξη φυρτός είναι ίσον χυτός. Και εδώ επάνω μπορούμε να συνθέσουμε όσες λέξεις θέλουμε με δύο διαφορετικές καταλήξεις, εντελώς διαφορετικές, με άλλα γράμματα κτλ, οι οποίες όμως έχουν την ίδια αριθμητική ισοδυναμία και δίνουν σχετικά νοήματα. Αν πάρουμε τη λέξη καταπίνω. Καταπίνω. Και την λέξη καταπίον. Εδώ έχουμε το ίδιο αποτέλεσμα, είναι πολύ πιο απλό για να το καταλάβουμε. Το καταπίνω λοιπόν, που είναι και της νέας ελληνικής, που μας δείχνει και τη διαχρονικότητα, όπως έχουμε πει σε παλαιότερες εκπομπές της ελληνικής γλώσσας, ότι αυτό το απίστευτο που ισχύει με την αρρύθμισή της, ισχύει ανά τους αιώνες, ισχύει σε όλες τις μορφές της, από τις πρώτες μορφές μέχρι τη σημερινή δημοτική και σε όλες τις ενδιάμεσες βέβαια. Καταπίνω λοιπόν ίσον καταπίον, και βέβαια εδώ είναι φανερό ότι η κατάληξη νο και η κατάληξη ον με ωμέγα είναι απλός αναγραμματισμός και λογικό, πολύ πολύ λογικό, να μην υπάρχει διαφορά αριθμητική στις δύο ολόκληρες λέξεις. Αν πάρουμε όμως τη λέξη αρενοποιώ, αρενοποιώ, και τη λέξη αρενικός, επίρρημα. Αρενικός λοιπόν και αρενοποιώ έχουμε κοινοπαράγοντα, ρίζα αν θέλετε, τη λέξη άρεν. Η κατάληξη λοιπόν ικός στο επίρρημα, αρενικός, θα ισούται με τον αριθμό 500, όσο ακριβώς είναι και η κατάληξη οποίος, το οποίο είναι το δεύτερο συνθετικό, οποίο, είναι ρήμα, όσο λοιπόν είναι και το, συγγνώμη τα μπέρδεψα, έχω δύο παραδείγματα και διάβαζα μισό από το ένα, μισό από το άλλο, συγγνώμη. Αρενοποιώ λοιπόν και αρενικός έχουν τους ίδιους αριθμούς, γιατί το οποίο ίσον 1030, όπως 1030 είναι και το οικός, το επίρρημα.
Αρενοποιώ λοιπόν ίσον αρενικός και όσες άλλες λέξεις κατασκευάσουμε με αυτόν τον τρόπο. Θα είναι και αυτές ισοδύναμες. Να πάμε σε ένα άλλο παράδειγμα λίγο πιο δύσκολο. Να πάμε. Ορολογοποιός. Ορολογοποιός είναι αυτός που φτιάχνει το ορολόγιο. Ο ποιόν το ορολόγιο. Ορολογοποιός λοιπόν. Ίσον το ορολόγιο. Ορολογοποιός ίσον το ορολόγιο. Κοινό παράγοντα έχουν το ορολόγο. Ορολόγο είναι κοινό και στα δύο, και στο ορολογοποιός και το ορολόγιο. Άρα η διαφορά τους είναι από τη μία λέξη, από το ορολογοποιός, ο ποιός, και από την άλλη λέξη είναι το άρθρο που είναι μπροστά, με την κατάληξη ιών. Βλέπετε εδώ, δεν είναι τόσο απλό όσο τα προηγούμενα. Εδώ δεν έχουμε πλέον τις καταλήξεις ίδιες σε αριθμούς. Έχουμε το άρθρο με την κατάληξη να ισούνται με την κατάληξη της άλλης λέξης. Εδώ λοιπόν αρχίζουμε να αντιλαμβανόμαστε και τον ρόλο των άρθρων, όχι μόνο των καταλήξεων. Έχουν και τα άρθρα τη σημασία τους σε αυτό το σύστημα. Το ιόν λοιπόν ίσον 500, όπως 500 είναι ο ποιός, και έτσι η λέξη ορολογοποιός ισούται με τη λέξη το ορολόγιον, αλλά και όσες άλλες λέξεις φτιάξουμε επάνω σε αυτή τη βάση. Ας πάρουμε κάτι άλλο τώρα. Ας πάρουμε τη λέξη Έλλην. Έλλην, η λέξη Έλλην έχει τον αριθμό 123, που είναι οι τρεις πρώτοι αριθμοί. Είναι θαυμάσια λέξη και από αριθμητικής απεικόνησης. Είναι οι τρεις πρώτοι αριθμοί, 1, 2, 3. Και σκεφτείτε ότι αν ο Έλλην γράφεται με ένα λάμδα, ο αριθμός που θα έβγαζε η λέξη θα ήταν 93. Δεν θα ήταν αυτό το πανέμορφο 1, 2, 3. Έχουμε λοιπόν τη λέξη Έλλην και βάζουμε σε σύνθεση πλέον να βρούμε τις λέξεις ελληνισμός. Ας πούμε τη λέξη ελληνισμός. Ελληνισμός λοιπόν μας δίνει τον αριθμό 643. Ελληνιστή το επίρρημα, ελληνιστή με γιώτα το επίρρημα, θα μας δώσει και αυτό τον αριθμό 643 σαν λέξη. Αλλά 643 θα μας δώσει και το ελληνικόν. Εδώ λοιπόν έχουμε τρεις διαφορετικές λέξεις ή φράσεις, γιατί το ελληνικόν είναι και με το άρθρο μαζί, δεν είναι μία λέξη μόνη της. Ελληνισμός λοιπόν και ελληνιστή είναι έννοιες ταυτόσιμες, έχουν κοινή ρίζα το ελληνί και διαφέρει το σμός με το στί. Σμός και στί λοιπόν οι καταλήξεις είναι 510 και στα δύο, άρα ελληνισμός ίσον ελληνιστή, άρα λατινισμός ίσον λατινιστή, άρα εβραϊσμός ίσον εβραϊστή, άρα σιωνισμός ίσον σιωνιστή, άρα αμερικανισμός ίσον αμερικανιστή και ό,τι άλλο θέλουμε.
Όταν όμως αυτό θέλουμε να το πάμε και με το άρθρο και πούμε το ελληνικόν, και αυτό πάλι 643 θα μας δώσει. Εδώ λοιπόν έχουμε τις δύο καταλήξεις σμός και στί να μας δίνουν από 510. Έχουμε και το άρθρο το με την κατάληξη κον να μας δίνει και αυτό 510, οπότε βγήκαμε στις τρεις λέξεις με τους ίδιους αριθμούς. Ελληνισμός, ελληνιστή, το ελληνικόν να έχουν και τα τρία 643 αριθμό και να σημαίνουν λίγο πολύ τα ίδια πράγματα. Με τον ίδιο τρόπο θα έχουμε λατινισμός, λατινιστή, το λατινικόν κλπ. Εδώ πλέον φαίνεται και ο συνδυασμός. Όχι μόνον οι καταλήξεις ίδιες, άλλα γράμματα, αλλά ίδιου αριθμού, ίδιου αθροίσματος των γραμμάτων της καταλήξεως. Εδώ έχουμε και συνδυασμό δύο καταλήξεων με τη σύνθεση του άρθρου με την κατάληξη. Και μιας και μιλάμε γι' αυτό, ας πούμε ότι στο 643 που βρήκαμε ελληνισμός, ελληνιστή, το ελληνικόν, στο 644 θα βρούμε τη λέξη ελληνιστέ. Ελληνιστέ, πληθυντικός με αλφαγιώτα, 644, 643 είναι ελληνισμός, ελληνιστή, το ελληνικόν. Είχαμε ξαναπεί ότι οι διαδοχικοί αριθμοί εν πολλοίς υποδηλώνουν την κάποια εξέλιξη, ότι κάτι προκύπτει από κάτι άλλο, την διαδοχή, τη σειρά που εξελίσσονται κάποια πράγματα. Οι ελληνιστέ λοιπόν είναι ίσως το αποτέλεσμα του ελληνισμού ή και των τριών αυτών λέξεων. Έτσι φαίνεται να είναι τα νοήματα, γιατί ψάχνουμε να βρούμε γιατί αυτοί οι δεσμοί, γιατί αυτές οι σχέσεις, ποιοι είναι οι νόμοι που διέπουν αυτή τη γλώσσα μέσα από τους αριθμούς τους, μέσα από τους αριθμούς των λέξεων. Ας πάμε τώρα σε ένα άλλο παράδειγμα που είναι αρκετά διαφορετικό, αλλά που λίγο πολύ μας λέει και αυτό το ίδιο νόημα. Θυμόμαστε ότι σύμφωνα με την ελληνική μυθολογία το πρώτο ζευγάρι των κυριάρχων σε τούτο τον κόσμο είναι ο ουρανός και η γαία, το δεύτερο είναι ο Χρόνος και η Ρέα, το τρίτο είναι ο Ζεύς και η Ήρα. Αν βάλουμε τις λέξεις Χρόνος και Ρέα, ο Χρόνος εν πολλής από την αρχαιότητα ήδη, από πολλές πηγές, η Ρόδο κτλ, θεωρείται παραφθορά της λέξης χρόνος. Και όταν εσκέπτονται τον μύθο του Κρόνου να τρώει τα παιδιά του, εσκέπτονται ότι αυτός πράγματι είναι ο νόμος του ότι γεννιέται πεθαίνει. Ο Κρόνος έκανε τα παιδιά, ο χρόνος δηλαδή, γεννούσε αλλά και θανάτωνε, έτρωγε τα παιδιά του. Δεν είναι άσχημη σκέψη, αλλά ας το ψάξουμε λίγο περισσότερο. Τι ήταν αυτά τα παιδιά?
Ο μύθος λέει ότι όταν η Ρέα θέλησε να τον ξεγελάσει τον άντρα της, τον Κρόνο, και να μην φάει ένα παιδί, το τελευταίο της παιδί, το Δία, τον κατασπαργάνωσε, τον έβαλε δηλαδή σε φασκές, σε σπάργανα, και του έδωσε να τον φάει, αντικαθιστώντας τον όμως με μία πέτρα. Και ο Κρόνος έφαγε την σπαργανωμένη πέτρα, την φασκιωμένη πέτρα, και δεν κατάλαβε τη διαφορά. Και έτσι έζησε ο Δίας, τον οποίο έκρυψε και τα λοιπά. Και ο οποίος αργότερα ανέτρεψε τον πατέρα του, την εξουσία του πατρός του, και ανέλαβε αυτός να κυβερνήσει τον κόσμο. Εδώ λοιπόν φαίνεται αυτός ο υπέρτατος κυβερνήτης του κόσμου να μην καταλαβαίνει τη διαφορά μεταξύ της σάρκας και της πέτρας. Να μην καταλαβαίνει τη διαφορά ποιος? Ο οποιοσδήποτε κουτός? Όχι. Ο υποτιθέμενος μεγαλύτερος νους του τότε κόσμου, αν είναι δυνατόν. Μήπως όμως περίμενε να φάει πέτρα? Μήπως ο Δίας ήταν πέτρα? Είδαμε και στις περσινές εκπομπές ότι και ο άνθρωπος είναι πολύ πιθανό, σύμφωνα τουλάχιστον με όσα βγαίνουν από τις ισοδυναμίες ελληνικής γλώσσας, να γεννήθηκε από την πέτρα. Κάτι τέτοιο όμως δεν είναι δική μου ιδέα. Είναι η ιδέα της ελληνικής μυθολογίας. Ο μύθος του Δευκαλίωνα και της Πύρας που πετάγανε τις πέτρες και μέσα από τις πέτρες γεννήθηκαν οι άνθρωποι, και επειδή οι πέτρες η πέτρα ελέγεται λας, ονομάστηκαν λαοί. Αυτά είναι γνωστά. Αυτά είναι παγκίνως, θα έλεγα, γνωστά. Εδώ λοιπόν φαίνεται ο Κρόνος να τρώει την πέτρα και να μην το καταλαβαίνει καθόλου. Μήπως περίμενε λοιπόν ότι δεν θα έτρωγε μαλακή σάρκα, αλλά θα κατάπινε μια ολόκληρη πέτρα? Άλλωστε και ο τρόπος βρώσης της πέτρας από τη μαλακή σάρκα έχει μεγάλη διαφορά, έτσι δεν είναι? Την πέτρα θα την καταπιείς αμάσιτη, τη σάρκα θα την μασίσεις. Αν λοιπόν αθροίσουμε τις δύο λέξεις του ζεύγους της εποχής εκείνης, του Κρόνου και της Ρέας, αν βάλουμε τις λέξεις Κρόνος και Ρέα, θα μας δώσουν τον αριθμό 616 και οι δυο μαζί. Και στο 616 θα βρούμε τρεις λέξεις: οι αθάνατοι θεοί. Κρόνος και Ρέα λοιπόν ίσον οι αθάνατοι θεοί. Εδώ ερχόμαστε σε απόλυτη συμφωνία με τη μυθολογία και θα ήταν κάτι που το περιμένουμε. Έχουμε όμως στο 616 και τη λέξη αστέρι. Μήπως λοιπόν οι αθάνατοι θεοί, ο Κρόνος και η Ρέα, όταν ενωθούν, γιατί τους πήραμε ενωμένους, τους πήραμε σαν άθροισμα, μήπως αυτοί οι δύο όταν ενώνονται παράγουν αστέρι? Και να δούμε το επόμενο ζευγάρι, Ζεύς και Ήρα. Όταν ενωθούν αυτοί οι δύο, τι παράγουν? Αν βάλουμε λοιπόν τις λέξεις
Ζεύς και Ήρα, θα έχουμε άθροισμα 721. 721 θα δούμε ότι έχει και οι λέξεις άστρον. Χρόνος και Ρέα λοιπόν 616, Αστέρι 616. Ζεύς και Ήρα 721, Άστρον 721. Τι γίνεται εδώ? Μήπως τελικά άλλαξε το ζευγάρι στον ουρανό και άλλαξε και η λέξη στη γη για να αλλάξει το άθροισμα, ώστε να έχουμε μια άλλη λέξη που να δίνει το άθροισμα το καινούριο? Μήπως η αλλαγή από αστέρι σε άστρον δεν επευλήθη από κανέναν άλλο λόγο παρά για να δείξουμε και πάλι ότι αυτά τα ζευγάρια, τα ουράνια, γεννούν αστέρια? Μια πρώτη σκέψη είναι αυτή, μια πρώτη ιδέα, την οποία θα τη μελετήσουμε σε βάθος. Λοιπόν, ξαναγυρνάμε στο 616. 616 είπαμε, Κρόνος και Ρέα, 616 οι αθάνατοι θεοί, 616 αγαστρία. Δεν υπάρχει γαστήρ, δεν υπάρχει κοιλία. Δεν μπορούν με άλλα λόγια να γεννήσουν με την έννοια που δίνουν οι άνθρωποι στη γέννηση μέσα από την κοίηση του κάθε ζώου. Εδώ λοιπόν έχουμε αγαστρία. Οι αθάνατοι θεοί είναι αγαστροί. Έχουμε όμως και άλλη λέξη που λέει το αντίθετο. Έχουμε και τη λέξη μισό λεπτό, θα τη δούμε παρακάτω να μην... γαστρέα. Έχουμε και τη λέξη γαστρέα. Απ' τη μία αγαστρία και απ' την άλλη γαστρέα, και τα δύο στο 616. Για να το ψάξουμε λίγο περισσότερο, να δούμε πού αυτά τα δύο πράγματα μπερδεύονται. Θα ψάχνουμε όπως πάντα, υπενθυμίζω, για να βρίσκουμε λέξεις του ιδίου αριθμού και να βρίσκουμε τη μεταξύ τους σχέση. Κρόνος και Ρέα λοιπόν είναι οι αθάνατοι θεοί, είναι αγαστρία, και έχουμε εδώ τη λέξη επίσης η αγάπη εστί. Η αγάπη εστί, τις τρεις λέξεις, ίσον τεκνοποιία. Τεκνοποιία λοιπόν ίσον η αγάπη εστί. Και βέβαια αυτό είναι πολύ όμορφο, πολύ φυσικό, πολύ ταιριαστό. Η αγάπη εστί τεκνοποιία. Και παραπέρα η λέξη γαστρέα. Γαστρέα, τεκνοποιία, η αγάπη εστί, ερχόμαστε σε άλλο συμπέρασμα, όχι στο συμπέρασμα πλέον ότι υπάρχει αγαστρία στους αθανάτους θεούς, ότι υπάρχει γαστρέα τεκνοποιία, και αυτό είναι η αγάπη. Ισχύουν μήπως και τα δύο? Να δούμε τι άλλο υπάρχει εδώ. Υπάρχει
οι λέξεις πανγενέτηρα. Πανγεννήτηρα. Πανγεννήτηρα είναι αυτή που γεννά τα πάντα. Άρα μήπως αυτό αναφέρεται στη λέξη η αγάπη εστί πανγεννήτηρα τεκνοποιία? Υπάρχει όμως και η λέξη αερομαγνητική. Αυτό βέβαια βοηθάει πολύ στις σκέψεις ότι μιλάμε για ουράνια σώματα και όχι για ανθρώπους ή άλλα ζώα. Υπάρχει η λέξη, όπως είπαμε, αστέρι, υπάρχει η λέξη ο έκλαμπρος, και ο έκλαμπρος είναι ο ήλιος, είναι τα άλλα μεγάλα αστέρια του ουρανού που έχουν δικό τους φως. Είναι και η λέξη επίλαμπρος, και αυτή σχετική. Είναι και η λέξη λιθοκρίδεμνος. Λιθοκρίδεμνος είναι ο έχων στέφανον εκλήθων. Είναι ο περιβαλλόμενος από λίθους. Μα μήπως έτσι δεν είναι φερειπίν ο Κρόνος ή και άλλοι αστέρες ή και οι αστέρες που έχουν δορυφόρους? Λιθοκρίδεμνοι δεν είναι? Λοιπόν, λιθοκρίδεμνος, πετρέων, είναι και η λέξη πετρέων. Ποιο είναι το πετρέων? Το της πέτρας, το προερχόμενο από πέτρα. Είναι και η λέξη πίκτης, είναι και η λέξη πλεκτάνιον, που είναι μια άλλη λέξη για την πλεκτάνη. Είναι και η λέξη πλευρά, η πλευρά ή τα πλευρά, γιατί εδώ είναι χωρίς άρθρο. Αν θυμόμαστε λίγο, από τα πλευρά του ανθρώπου, λέει, γεννήθηκε η γυναίκα, μήπως και εκεί δεν ξέρω αν υπάρχει κάποια σχέση. Είναι και η λέξη πρικτήρ, πρικτήρ, και τα δύο με ήτα, που είναι η ίδια με τη λέξη πρακτήρ, που σημαίνει έμπορος και κυρίως για παιδιά. Είναι από το πράτο, μεταπράτο και μεταπράτης και τα λοιπά. Λοιπόν, ο πρικτήρ είναι ο έμπορος, και αυτό είναι μία πλεκτάνη, πλεκτάνιον λέει, και συριακός. Συριακός, μήπως όλη αυτή η ιστορία ξεκινάει από τον μεγάλο Σύριο, τον μεγαλύτερο αστέρα που υπάρχει στον ουρανό? Ψάχνουμε, είπαμε, ψάχνουμε στο σκοτάδι μάλιστα. Υπάρχει και η λέξη, το ρήμα σμιλακτή, σμιλακτή με εψιλον-γιώτα. Είναι η σμιλή, είναι το όργανο που, το σκαρπέλο νομίζω το λένε σήμερα, είναι το όργανο αυτό που δουλεύουν αυτοί που φτιάχνουν τα γάλματα και τα λοιπά για να σπάνε την πέτρα. Όλα αυτά λίγο πολύ μας οδηγούν στο να σκεφτούμε ότι κατά κάποιο τρόπο μιλάμε για διαμορφώσεις αστέρων, για γεννήσεις αστέρων, για διαχωρισμούς αστέρων, για αποκολλήσεις και για εμπόριο αστέρων ίσως. Το εμπόριο αστέρων, θα μου πεις, τι έγινε, πουλούσε αστέρια ο Κρόνος? Όχι βέβαια, αυτό είναι μεταφορικό. Το ότι τα άφηνε ίσως, αν ο Κρόνος είναι κάποιο τεράστιο ουράνιο σώμα ή κάτι άλλο, ίσως να μην είναι και σώμα, ίσως να είναι μια ουράνια δύναμης, μια μαύρη τρύπα ή μια δύναμης συγκεντρωτική, πώς το λένε, δεν μπορούμε να τα ξέρω αυτά τα πράγματα, είναι τελείως επιστημονικά, μια δύναμης η οποία έχει κάποιον τρόπο μαγνητισμού και έλκει προς τα κοντά της και αφήνει όμως κάποια σώματα. Μήπως εκεί το εμπόριο παιδιών
σημαίνει ότι άφηνε κάποια παιδιά να φύγουν ή στην αρχή να τα άφηνε και όλα. Υπάρχει η λέξη, το ρήμα σπερμόμε. Σπερμόμε σημαίνει παράγω σπέρμα. Παρήγε σπέρμα λοιπόν ο Κρόνος σπορέλεον. Σπορέλεον είναι το έλεον του σπόρου. Σχετίζεται με την προηγούμενη. Σταθερά. Σταθερά σπερμόμε σπορέλεον. Είναι και η λέξη στήρα. Είναι και η λέξη στεριά. Είναι και η λέξη παιδοκτονία. Παιδοκτονία δεν έκαναν ο Κρόνος και η Ρέα? Και στον αριθμό 616 που έχουμε Κρόνος και Ρέα έχουμε και τη λέξη παιδοκτονία. Και αυτή είναι η αθάνατη θεή. Αλλά είναι και τεκνοποιία. Τεκνοποιία, παιδοκτονία, αθάνατη θεή, Κρόνος, Ρέα, αστέρι. Είναι και μια άλλη λέξη. Η λέξη παιδολέτηρα. Με έψινο. Παιδολέτηρα λοιπόν είναι η φωνεύσασα τα τέκνα της. Παιδολέτηρα λοιπόν και παιδοκτονία έχουν τον ίδιο αριθμό, 616 και οι δύο λέξεις, και ταιριάζουν τέλεια με όλα αυτά που συζητάμε. Είναι η λέξη ξέπλυμα, είναι και η λέξη νερόκρασο ή κρασό νερό. Έχει και αυτή τον αριθμό 616 και βέβαια λέμε ότι το κρασό νερό ή νερόκρασο είναι ξέπλυμα και εδώ ταιριάζει πολύ, απόλυτα θα έλεγα. Είναι και η λέξη εξαλειπτέων. Εξαλείπω, παραλείπω, εξαφανίζω. Είναι και η λέξη εντροπία. Εξαλειπτέων, τι εξαλειπτέων? Η εντροπία, η ντροπή δηλαδή. Μήπως αυτό μας λέει εδώ? Εξυλασμός μας λέει παρακάτω. Εξυλασμός. Και προσέξτε, στους ίδιους αριθμούς που αναφέρουμε τόσες λέξεις, προσέξτε ότι υπάρχει και ένας δεσμός ακόμα μεγαλύτερος μεταξύ των λέξεων που έχουν μεν τον ίδιο αριθμό αλλά και αρχίζουν από το ίδιο γράμμα. Δηλαδή εξαλειπτέων, εντροπία, εξυλασμός είναι και οι τρεις λέξεις που ανήκουν στον 616 αριθμό, δηλαδή το άθροισμά τους είναι 616, έχουν όμως σαν πρώτο γράμμα το ε. Και κοιτάξτε πόσο έντονη είναι η σχέση μεταξύ τους. Εξαλειπτέων, εντροπία, εξυλασμός. Και αν τις βάλουμε και σε απόλυτη αλφαβητική σειρά, το εντροπία προηγείται εντροπία, εξαλειπτέων, εξυλασμός. Είναι σαν να μας μιλάει. Τέραμνον. Η λέξη τέραμνον με ε και όμικρον ίσον τέραμον, ίσον το διαβρασμού γινόμενων μαλακών. Είναι και η λέξη τερσιά. Τερσιά ίσον τρασιά και αυτό σημαίνει ξηραντήριον σίκων ή τυρών ή πλήνθων. Μήπως εδώ θέλει να μας δείξει ότι το διαβρασμού γινόμενων μαλακών μετά ξηραίνεται? Μήπως θέλει να μας δείξει τη διαδικασία της δημιουργίας των αστέρων, ότι ενώ σε μεγάλες θερμοκρασίες, όχι βέβαια βρασμός με την έννοια που δίνουμε εμείς, αλλά μήπως σε αυτές τις μεγάλες θερμοκρασίες που δημιουργούνται τα αστέρια τελικά
ξηραίνονται. Και βέβαια αν πάρουμε και την αρμάθα των σίκων και όπως είναι δεμένη σε κύκλο και τα λοιπά, μήπως και αυτό μας δείχνει και μία σχέση με τις τροχιές και τα λοιπά. Δεν ξέρω. Τα ψάχνουμε, είπαμε. Είναι οι λέξεις επίσης φέναξ στον 616. Φέναξ είναι ο απατεών, ο πλανών. Η λέξη φέναξ προέρχεται από το ρήμα φαίνω, που σημαίνει φωνεύω κι αυτό. Και αυτό το ίδιο πράγμα μας λέει. Φέναξ λοιπόν μπορεί να είναι ο φωνιάς, μπορεί να είναι ο χρόνος, μπορεί να είναι ο χρόνος. Είναι η λέξη χιά. Χιά είναι με έψιλον γιώτα, η χιά είναι η οπή, είναι η τρύπα. Χάσκο δεν λέμε, χείλος δεν λέμε, που περιβάλλει την τρύπα, την οπή. Και δεν το λέμε μόνο για τον ανθρώπινο χείλος, το λέμε γενικά χείλος, αυτό που περιβάλλει την χιά, την τρύπα. Μήπως εδώ μας ξεκαθαρίζει ότι πρόκειται για κάποια μαύρη τρύπα που λειτουργεί ως χιά σύμφωνα με την αρχαία ελληνική γλώσσα και σύμφωνα με την αρρύθμισή της, και μας εξηγεί όλα αυτά τα πράγματα τόσο ωραία. Κοιτάξτε, εγώ δεν μπαίνω τόσο πολύ σε βάθος, ούτε έχω τις δυνάμεις. Ο καθένας μπορεί να το ψάξει, ο καθένας μπορεί με αυτές τις λέξεις να κάνει τις δικές του σκέψεις. Μπορεί αυτές οι σκέψεις που θα κάνει κάποιος άλλος να είναι πολύ πιο σωστές από τις δικές μου. Και αυτό θα είναι πολύ ευχάριστο και για μένα ακόμα να το μάθω, να σκεφτώ κι εγώ κάτι παραπέρα, να χαρώ κι εγώ γιατί άνοιξα κάποιο δρόμο. Λοιπόν, ας φτάσουμε μέχρι εδώ ως προς τον Κρόνο και τη Ρέα, ως προς τον Δία και την Ήρα είπαμε. Να πούμε και κάτι ακόμα, ότι Κρόνος και Ρέα είπαμε τεκνοποιία αστέρι, Ζεύς και Ήρα σε άλλον αριθμό ίσον καρπισμός ίσον άστρον. 721 το νεότερο ζευγάρι, 616 το παλαιότερο. Τεκνοποιία Κρόνος και Ρέα αστέρι, Ζεύς και Ήρα καρπισμός άστρον. Αν αυτά είναι τυχαία, εγώ δεν ξέρω, τότε κάτι άλλο δεν εξηγείται. Και βέβαια, αν είναι έτσι, θα πρέπει να πούμε ποιος είναι ο αριθμός, που ο Πυθαγόρας έλεγε τα πάντα είναι αριθμός. Όταν τον ερώτησαν τι το σοφότερον των όντων εστί, τους είπε ο αριθμός. Και το δεύτερον, τον ξαναρώτησαν, ο τα ονόματα της πράγμας ηθέμενος, τους απήντησε. Πρώτον, σοφότερον των όντων του σύμπαντος θεωρεί τον αριθμό, και δεύτερο, αυτόν που ονομάζει τα πράγματα, γιατί αυτός που ονομάζει τα πράγματα πρέπει να είναι πάνσοφος. Δεν μπορεί να είναι ο πρώτος τυχόν, εγώ, εσείς. Δεν είναι δυνατόν να ονομάσουμε τα πράγματα σωστά. Πρέπει να είναι το δεύτερον σοφότερον ον του σύμπαντος. Εδώ λοιπόν φαίνεται ότι ο αριθμός είναι η βάση
όλης της δημιουργίας και της παγκόσμιας ισορροπίας. Ο λόγος των αριθμών, ο λόγος βάρους του ενός με το άλλο, ο λόγος ύψους, ο λόγος μετρήσεως οποιασδήποτε. Και να θέσουμε το ερώτημα, το τεράστιο ερώτημα, το μεγαλύτερο από όλα. Ποιος είναι ο Θεός? Αν βάλουμε λοιπόν ποιος είναι ο Θεός, αυτές τις λέξεις όλες μαζί, και μπορέσουμε να βρούμε άκρη, τότε λοιπόν φαίνεται ότι αυτή η γλώσσα είναι το μεγαλύτερο όπλο που έχει στα χέρια του άνθρωπος. Αν βάλουμε λοιπόν τις λέξεις αυτές, ποιος είναι ο Θεός, 4 λέξεις, θα βρούμε τον αριθμό 860. Στον αριθμό 860 αναφέρονται και οι 4 μαζί. Αν τις διαιρέσουμε δια 2 και πάρουμε το 430 δηλαδή, θα βρούμε να χωρίζονται αυτές οι λέξεις. Η λέξη ποιος είναι 430 και η λέξη ο Θεός είναι και οι 3 λέξεις είναι και αυτές 430. Ποιος είναι λοιπόν ο Θεός? Ο Θεός είναι ίσον 430. Νόμος. Ο Θεός δεν είναι νόμος? Ίσον 430. Αριθμός. Δεν είναι ο Θεός αριθμός? Δεν είναι νόμος και αριθμός? Επίσης μόνος. Και βέβαια το μόνος και το νόμος έχουν τα ίδια γράμματα, αναγραμματισμός είναι. Μόνος είναι ο Θεός, δεν υπάρχει άλλος Θεός, ένας είναι ο Θεός. Ο Θεός είναι 430, μόνος 430. Ο Θεός λοιπόν είναι ένας, είναι νόμος, είναι αριθμός. Και συνεχίζουμε. Καθολικός 430. Ο Θεός είναι καθολικός, είναι παντού. Έτσι δεν μας έλεγαν και στο σχολείο, ότι ο Θεός είναι πανταχού παρών και τα πάντα πληρώνουν. Ο Θεός λοιπόν είναι καθολικός, νόμος, αριθμός. Τι άλλο είναι? Είναι μαθηματικά. Η λέξη μαθηματικά είναι ο Θεός. Η λέξη μεγαλοπρέπεια, 430 και αυτή. Ο Θεός είναι μεγαλοπρέπεια. Τι άλλο? Ευθεία. Ο Θεός είναι ευθεία. Δεν είπαμε ένα βασικό μαθηματικό θεώρημα είναι ότι η ευθεία είναι η συντομότερα πάσης οδού? Τι συντομότερον λοιπόν από την ευθεία? Τι συντομότερον, τι πιο κοντά μας από το Θεό, όταν είναι στην ευθεία. Και ποια ευθεία? Στο 430 θα βρούμε τη λέξη ηγήτρια. Ο Θεός είναι η ηγήτρια ευθεία. Και τι άλλο είναι ο Θεός? Είναι ηλιακή θρησκεία. Και μην ξεχνάτε να διαβάζετε, να διαβάζουμε όλοι μας τις ηλιακές θρησκείες. Καλό θα είναι. Πρωτού κλείσουμε, να πούμε 2 λόγια για την επόμενη εκπομπή. Θα τολμήσουμε κάτι που
ελληνική γλώσσα και μόνο, και αυτή η αισιοδοξία που μας δίνει ότι μπορούμε να βρούμε τα πάντα μας έδωσε το θάρρος να ασχοληθούμε, να ερευνήσουμε τη σκέψη του Θεού, τη σκέψη του Θεού και πώς η σκέψη του Θεού μετουσιώνεται σε ύλη. Εάν πούμε λοιπόν ότι οι σκέψεις με το άρθρο μαζί δίνει τον αριθμό 1143, θα βρούμε ότι στο 1143 είναι οι λέξεις λόγος του. Οι σκέψεις λοιπόν κάποιου ισούται με το λόγο του. Οποιουδήποτε οι σκέψεις εκφράζεται δια του λόγου του. Και βέβαια εκφράζεται στην γλώσσα που γνωρίζει καλύτερα, στη μητρική με άλλα λόγια, ή στη γλώσσα θα λέγαμε που σκέφτεται και σκέφτεται στη μητρική του γλώσσα. Οι σκέψεις λοιπόν του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη ίσον με τον λόγο του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη. Οι σκέψεις του Θεού ίσον με τον λόγο του Θεού και τα λοιπά. Έτσι λοιπόν θα πάμε να ψάξουμε για την σκέψη του Θεού, η οποία δίνει τον αριθμό 1627 και στον